Λοιπόν, ελπίζω ότι γράφει αυτή τη στιγμή. Ο άλλος θέλει να φύγει, κοίτα τον, κοίτα τον. Τώρα. Τώρα να του βρει τη ζακλά. Μπράβο κοπέλα, μπράβο. Καλό κορίτσι. Γεια ήσυχα. Θες να πάμε? Θέλει να πάμε και στην Ερέτρια έτσι. Θα μας φάνε καρχαρίες στο δρόμο. Κύρα. Πού είσαι ρε καπάτζι? Καλό. Βάλ' το ανάρτηση. Ωχ, τώρα, ναι, να προχώρα. Φύγε. Καλά, μελακίες κάναμε, τέλος πάντων. Αυτός είναι ολότρεος. Για σταμάτα. Δεν το πήρα βλάκα. Αυτός είναι το μεταξιά το φόβο μικρό. Μη φεύγεις όμως μακριά. Προχώρα μπροστά. Γιατί αν μου το αρπάξει κανένα στο κουλούκι δεν προλάβω. Κύρα μέσα. Μπράβο. Έτσι, μπράβο, να είστε καλά παιδάκια. Κοίτα, ο άλλος θέλει να φύγει, παιδιά. Δώστε μία στη μωρή. Δεν κοιτάνε μέσα από την τέντα, κοιτάνε από τα πλάγια. Άρη, γεια ήσυχα. Ήσυχα είπα. Σκάσε βρε. Άκου τον. Αρολή, πού είσαι αγόρι μου? Hey. Γι' αυτό φωνάζω. Σιωπή. Κάνε μας. Άρη είπα. Πω, τι έχει να γίνει τώρα. Φύγε αεροπλάνο. Λοιπόν, κλείνω προς το παρόν.